Βλέπεις χαμηλά κάτω στην παραλία που είναι τα δύο κρεβάτια, τα από εδώ κρεβάτια. Ναι. Ακριβώς απάνω είναι τα δύο. Ναι. Είναι το μονάτο. Και πρώτη σειρά εμείς. Έχεις είστε πρώτη σειρά. Όταν κατεβαίνεις από σκαλάκι δεξιά, πρώτη... Ωραία. Έχει. Όλα καλά. Τώρα εγώ βλέπω δικό μας. Βλέπω Γεώργο και Τοδωρή. Κοιτάνε εδώ. Τα παιδιά. Ναι. Ωραία, καλά. Μας βλέπουνε. Ωραία. Όταν πάμε για προσγείωση, πριν την προσγείωση, πριν πατήσουμε στο έδαφος, θα σου πω εγώ πολύ λίγο, δηλαδή 2-3 μέτρα πριν, θα σου πω σήκω όρθια. Εντάξει. Θα σηκωθείς όρθια. Όταν κατεβαίνουμε. Ναι, δηλαδή όταν πάμε θα σου πω εγώ σήκω όρθια. Όταν πατήσεις στο έδαφος,